εδώ σήμερα θα παίξουμε Garden of Banban στο Roblox. Μαζί μας είναι και ο Ιάσονας. Ιάσονα. Σήμερα θα παίξουμε Garden of Banban στο Roblox. Εγώ το έχω τερματίσει μια φορά. Ο Ιάσονας καμία. Πάμε να παίξουμε σιγά σιγά οπότε. Ναι, αλλά ξέρω περισσότερα πράγματα από ότι εσύ ξέρεις για το Garden of Banban. Αλήθεια? Ναι, ας πούμε ήξερες ότι ο Σόφιος δεν είναι μόνο ένας λαιμός και ένα κεφάλι. Είναι ένα ολόκληρο σώμα με πάρα πολύ μακρύ λαιμό. Wow, δεν το ήξερα. Σίγουρα. Γιατί ο Τζέστερ στο Garden of Banban 4 Ναι. είχε πιάσει τον Stinkerfield. Τι είχε κάνει? Τον Stinkerfield. Οκ. Μη βγαίνεις, Και αρχίζουμε. Άμα στο Garden of Banban Revamp. Ακριβώς. Οπότε θα σκυπάρουμε λίγο το χρόνο. Το εικονίκιο έχει εδώ το Revamp. Μόνο το εικονίκιο έχει το Revamp. Λοιπόν, αρχίζουμε σιγά σιγά. Εγώ αρχίζω. Παράσκετ. Γιατί ακριβώς πάω από εδώ ρε, αφού εδώ είναι η κάρτα. Ό,τι να είναι. Ό,τι να είναι, μισό λεπτάκι παιδιά, γιατί. Μισό λεπτάκι. Ωραία, πήραμε την κάρτα. Let me go this way. Let's go. Στην μπάντα. Ωραία, το παίρνουμε. Πάμε για μπαταρίες τώρα. Ωραία. Πάμε να πάρουμε και την άλλη μπαταρία. Damn. Λοιπόν. Ντροουνάκι. Πάνε εκεί ρε. Δεν θα βρει καν έτσι. Ήμουν σίγουρος. Δες εκεί στην... Έλα σε μένα ντρόουν. Ντρόουν, έλα σε μένα. Ωραίος ο Φέδωνας. Πάνε εκεί. Ντρόουν, πάνε εκεί. Ντρόουν. Άμα πας κάτω. Αχ, καλά. Σε πρόλαβα. Το πήλαβε. Ρε φίλε. Καλησπέρα, friends. Εντάξει, όλοι ξέρουμε εδώ τι κάνουμε. Speedrun. Εύκολο. Πάω να πάρω και το άλλο εδώ πέρα. Εύκολο. Να σου αφήσω 3 αυγά. Όχι. Οκ. Εντάξει, τότε πάω να τα μαζέψω. Πού είσαι? Πάω να μαζέψω και αυτό εκεί. Τρέχα. Ωραία, το παίρνουμε. Παίρνουμε και αυτό. Έλα και το τελευταίο. Λοιπόν, πάμε και στο τελευταίο. Εντέμι. Έλα. Παίρνουμε λίγο. Ναι, είσαι πάνω στο πίλα Μπέρντ, μπράβο σου. Κάνω τουαλέτα. Οκ. Έλα. Τελειώσαμε. Δώσ' την keycard. Δώσ' την keycard. Thank you, bro. Φύγαμε. Μα θα μου αρέσει το πίλα Μπέρντ. Παιδιά, πάμε. Σίγουρα δεν is here. Δεν is here. Yes, sir. Yes, sir. Yeah, the end is not here. The end is the elevator. Nope, δεν είναι ούτε εκεί το τέλος. Ας ξεκινήσουμε από τα βασικά. Το τέλος είναι στο, ξέρω εγώ, Garden of Banban 200 ή κάτι. Λέω το Garden of Banban 1. Το Garden of Banban, όχι, δεν είναι στο elevator, είναι στο elevator με τον Jumbo Josh. Ναι, αυτό εννοώ, elevator. Άλλο το τι εννοείς και άλλο το τι συμβαίνει. Ναι, τέλος πάντων, μας κάνεις και τον έξυπνο. Ναι, στο κάνω. Περίμενε με ρε. Σε περιμένω εδώ στον αιωρούμενο καναπέ. Πάμε σε ξεχωριστούς αιωρούμενους καναπέδες, οκ? Όχι ρε, μαζί. Εδώ πάμε. Μην ανεβαίνεις εκεί πάνω. Γιατί έπεσε
Έπεσα ρε. Έχεις Robux? Nope. Κι εγώ έπεσα. Robux του lobby. Δεν έχω κανένα Robux. Ρε. Robux. Παιδιά, παγώνω το βίντεο και τα λέμε σε 3, 2, 1. Και λοιπόν, παιδιά, γυρίσαμε, δηλαδή δεν είμαστε ακριβώς εκεί που ήμασταν, αλλά είμαστε ελαφρώς πιο πίσω, είμαστε εδώ πέρα, έλα. Το περίγραμμα της οπίλα είναι κόκκινο. Είναι λες και έχετε πολύ τηλεόραση. Αυτό είναι αλήθεια. Έλα, πάμε. Ωπα ρε, το κουμπί. Πάτε το κουμπί. Οκ, ένας. Εγώ πρώτος. Πάνε. Τα ξέρεις τα χρώματα των τυπάδων να τα βάλεις? Μα φυσικά και αφού ξέρω το πρώτο. Μην ανεβαίνεις εκεί πάνω. Και άμα πέσεις τώρα. Έλα εδώ. Έλα Φέδωνα. Έλα. Μπρο, να σου πω, άκου, μην φτιάξεις ακόμα. Τα χρώματα. Ναι, αλλά μην ανοίξεις όμως και πάρεις το τέτοιο, γιατί θα έρθει το πύλα και εγώ ακόμη δεν έρχομαι. Τι είναι αυτό ρε? Τι γκλίτς είναι αυτό? Μπρο, τι... Το έχω δει και εγώ, είναι πολύ περίεργο. Σωστά. Μπρο, τι γκλίτς είναι αυτό ρε? Παιδιά, τι έγινε εδώ? Να το, ήρθε, εντάξει. Ρε, τι γκλίτς ήταν αυτό? Δεν ξέρω, το έχω πάθει κι εγώ. Τι φάση? Αυτό. Τι φάση? Λοιπόν, αυτή είναι η μπαρμπαλένα. Ωραία, εδώ είμαστε. Μην το πάρεις. Λοιπόν, φέρνω drone. Το παίρνω. Σε κάνω εγώ. Να το κάνεις. Το πήρα. Πώς το κάνουμε? Θα δεις. Πρέπει να κατέβει το πύλα. Ναι, όταν θα κατέβει, όταν το κουμπί γίνει εντάξει, όταν το κουμπί μπορούμε να το πατήσουμε, το πατάμε απευθείας. Πάτα το εσύ. Οκ. Έλα. Πες με κιόλας. Να το. Πάτα. Αργή. Πάμε. Mr. Pompanstic, Pompa Fantastic. Έλα. Με σκότωσε. Όχι. Emergency. Έλα. Να σβήσουμε αυτό το βίντεο και να κάνουμε κάποιο άλλο με το build to survive. Όχι τώρα ρε φίλε που το τραβάμε. Παιδιά, θα το τερματίσω, είμαι πολύ κοντά. Εγώ θα παίξω λίγο build to survive. Καλά, οκ. Παιδιά, εγώ είμαι πολύ κοντά να το τερματίσω. Δείτε που είμαι. Σε λίγο φτάνω στο elevator. Μην ξεχάσετε να πατήσετε like και εγγραφή φυσικά για αυτό που κάνουμε. Και άμα θέλετε να παίξω το κανονικό παιχνίδι. Εδώ τι έχουμε. Ξέρετε... Αυτό το κανονικό δεν είναι. Αυτό είναι το κανονικό. Ακόμα και αν γράφει ριβά. Το ξέρεις. Το ξέρω, αλλά εγώ σου λέω για το κανονικό, το παιχνίδι. Ναι, το παιχνίδι αυτό. Ρε, έχεις καταλάβει γιατί μιλάω. Εκτός Roblox. Α, και εκτός Roblox και εκτός Roblox το ίδιο, το ξέρεις. Όχι, δεν είναι το ίδιο. Το ίδιο είναι. Χωρίς απλά το παίζεις σε άλλη πλατφόρμα. Το ξέρω. Οπότε... Από γνώση. Επίσης έχει καλύτερα γραφικά το κανονικό. Ρε, τα ίδια γραφικά είναι, δεν το πράγμα. Παίζουν πολύ μεγάλη σχέση φίλε τα γραφικά, να ξέρεις. Λοιπόν παιδιά, μην ξεχάσετε να πατήσετε like και εγγραφή, γιατί σχεδόν το έχω τερματίσει όπως βλέπετε εδώ πέρα. Elevator, έλα μην αργείς. Χτύπα άλλη μια φορά το κουμπί εσύ γιατί μπορείς. Έλα 10 ώρες, έλα 10 ώρες. Καλά είμαι εγώ, εσύ. Έλα επιτέλους. Πες με λίγο Roblox με τον Danny, εγώ με τον Danny.
Τραβάμε και βίντεο, μην το ξεχάσεις. Από το ίντερνετ. Λοιπόν, έτσι εδώ πέρα. Μην ξεχάσεις ότι τραβάμε και βίντεο, μην αναφέρεις τίποτα. Ακούγεστε, το πήρα το win. Το πήρα. Θα διαλύσω εδώ το tower που έχω φτιάξει. Άντε γεια. Έλα ρε Τζαμποτζός. Ο Τζαμποτζός. Καλησπέρα friends. Άμα πάω κοντά τι θα γίνει. Δεν πρόλαβα καν. Αυτό ήτανε. Yes sir. Αυτό είναι. Το κάναμε. 2 wins. Αυτό είναι. Γεια σου να, τον νίκησα. Μπράβο. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Μην ξεχάσετε να πατήσετε like, εγγραφή, να μου γράψετε κάτω στα σχόλια άμα θέλετε να παίξω κι άλλο. Και εμείς θα τα πούμε την επόμενη φορά. Γεια σας!